Ψυχολόγος. Ναι, ρε παιδί μου, κάτσε τώρα. Κυρία Ψυχοθεραπεύτρια είναι. Ναι. Καλημέρα, κύριε Κεβάλα. Καλημέρα σας. Με δύο κουβέντες μπορεί να μας πείτε αν αυτό που βλέπουμε τώρα εδώ και τόσο καιρό. Θα μου πείτε κάθε τόσο ένα πόλεμο σε ζωντανή σύνδεση, ας πούμε. Πώς εντυπώνεται? Μας επηρεάζουν καθόλου, ας πούμε, μας εξαγριώνουν ή μας αναισθητοποιούν, μας κάνουν τέρατα, τι μας κάνουν? Αρχικά να πούμε ότι ο πόλεμος έχει βαθιές και εκτεταμένες επιπτώσεις στην ψυχολογία των ανθρώπων, αφήνοντας ανεξίτηλα τραύματα τόσο σε όσους συμμετέχουν άμεσα, όσο και σε αυτούς που τον βιώνουν από απόσταση. Οι ψυχολογικές συνέπειες πολλές φορές μπορεί να είναι το μετατραυματικό στρες, άγχος, κατάθλιψη και δυσκολίες στον ύπνο. Ξέρετε, υπάρχει άφθονη έρευνα και βιβλιογραφικές αναφορές που κάνουν λόγο για διαταραχή μετατραυματικού στρες, όπου κανείς αναβιώνει την ίδια σκηνή από το παρελθόν, έχει επανειλημμένα ενοχλητικά όνειρα. Επιπλέον, αυτό που συμβαίνει ακόμα και με εμάς που παρακολουθούμε κάτι από απόσταση είναι ότι η τηλεόραση και τα social media, το διαδίκτυο, μας ενημερώνουν σε πραγματικό χρόνο για την έκβαση των γεγονότων. Όλα αυτά, όπως κατανοείται, η έννοια του πολέμου είναι δύσκολη για όλους μας, καθώς μας αφήνει αβάσταχτα συναισθήματα όπως θυμό, θλίψη, αδικία και ένα γιατί.